Λίωμα, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ που μας δεχτήκατε στο χώρο σας. Πείτε μας λίγο για τις υπηρεσίες που προσφέρετε. Βρίσκομαι στον χώρο της φυσικοθεραπείας από το 1993. Το 2001 ξεκίνησα στο χώρο αυτό να προσφέρω όλες τις υπηρεσίες της φυσικοθεραπείας, τόσο για άτομα με μυοσκελετικά προβλήματα, ορθοπαιδικά, νευρολογικά, αθλητικές κακώσεις, εξειδικεύομαι στη σπονδυλική στήλη και τελευταία στα νευρικά προβλήματα. Εξαιρετική η γάμα δραστηριότητά σας. Πόσους θεραπευόμενους δέχεστε στο χώρο σας καθημερινά? Σε περιόδους αιχμής, μαζί με τους συνοδούς, 50 με 60 άτομα. Άρα θα αντιμετωπίσετε και μεγάλο πρόβλημα σε σχέση με τις εποχιακές και μη ιώσεις που Ναι, θα μεταφέρουν οι άνθρωποι. Όντως, σε περιόδους που υπάρχουν πάρα πολλές ιώσεις, στο χειμώνα, τα Χριστούγεννα και την Άνοιξη, έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε και 5 με 6 εκκυρώσεις την ημέρα, γιατί υπάρχουν ασθενείς που νοσούν από διάφορες ιώσεις. Η γρίπη τύπου Α, ο COVID, ακόμα υπάρχει COVID, αλλά η τα και άλλες διάφορες ιώσεις. Πείτε μας πώς αντιμετωπίσατε αυτό το πρόβλημα στο χώρο σας. Θέλοντας να προφυλάξω τόσο τους θεραπευτές που βρίσκονται στον χώρο, αλλά κυρίως τους ασθενείς που έρχονται εδώ, από το να μεταδίδει ο ένας τον άλλον τις ιώσεις, έψαξα να βρω μια λύση. Ενημερώθηκα για τον τρόπο που θα μπορούσα να απολυμάνω το χώρο. Θέλοντας όμως να μην έχω απλώς μια απολύμανση για ένα μικρό χρονικό διάστημα, βρήκα ένα προϊόν, το IQX, το οποίο εφάρμοσα και στον χώρο, για να προστατεύσω όλους τους ανθρώπους που έρχονται μέσα στον χώρο μου από το να μεταδίδεται από τον ένα στον άλλον διάφοροι ιοί, μικρόβια, βακτήρια. Ενημερώθηκα από την ίδια την εταιρεία πώς θα γίνει η εφαρμογή του προϊόντος και το βρήκα πάρα πολύ εύκολο. Η ίδια η εταιρεία ήρθε στον χώρο μου και ψέκασε το προϊόν αυτό σε όλες τις επιφάνειες, πάνω στα κρεβάτια, στα μηχανήματα, στα πόμολα, στις πόρτες, στους κοινόχρηστους χώρους, όπως τουαλέτα, κουζίνα, μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα. Οι επιφάνειες αυτές δεν λερώθηκαν, γιατί με διάφερε και μένε πάνω τα μηχανήματα αν θα χαλάσουν οι ταπετσαρίες από τα κρεβάτια. Ευτυχώς δεν φαινόταν τίποτα. Στον χώρο έπρεπε απλά να μην έρθει σε επαφή σε επιφάνειες αυτές για 3 ώρες. Την επόμενη μέρα μπόρεσα και δούλεψα κανονικά και ήμουν σίγουρη ότι στις επιφάνειες αυτές που είχε γίνει η εφαρμογή του προϊόντος δεν θα υπήρχε για μεγάλο χρονικό διάστημα, που μπορεί και να είναι για 1 χρόνο, μετάδοση από ιούς και μικρόβια και βακτήρια. Από την εποχή του COVID και μετά, οι άνθρωποι φοβούνται πάρα πολύ. Και εγώ το έχω δει τόσο στους ασθενείς μου, που σε περιόδους έξαρσης των ιώσεων φοβούνται να έρθουν και για θεραπεία. Είναι άνθρωποι οι οποίοι νοσούν από διάφορα νοσήματα, που μια μόλυνση από έναν ιό θα τους φέρει πίσω στα προβλήματα υγείας τους. Γι' αυτό για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό στους χώρους μου που έρχονται άνθρωποι ευπαθείς στις λοιμώξεις να έχουν τη μέγιστη προστασία. Έτσι, σε εποχές όπως είχαμε έξαρση στο COVID, στην γρίπη τύπου Α, στο η τα στους όλους αυτούς τους συντεροϊούς που φέρνανε σε μεγάλο πρόβλημα, εγώ ένιωσα ότι ήμουν ασφαλής και πρόσφερα και στους ασθενείς μου τη μεγαλύτερη προστασία που θα μπορούσα.